κατάλαβα αγόρι, αλλά ήμουν στη γωνία. Πού με έδωσες? Χρήστο, σε βρήκα από πίσω, σε βρήκαμε στην γωνία. Ναι, δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν κάνουμε να φωνάζουμε. Σε άτομα είμαστε στα παράθυρα. Ανοίγουμε. Και σταματάω. Ποτέ στη ζωή. Έχω και σένα, έχω και από αυτή την να σου πω κάτι. Το τετραγωνάκι το μικρό ποιος ήταν μέσα? Έτσι είναι ο άλλος. Το τετραγωνάκι το μικρό ποιος ήταν μέσα? Δύο. Ολόκληρη τι μου ήρθες. Εντάξει, είπαμε hit. Εντάξει, εκείνη την ώρα, Βαγγέλη. Εκείνη την ώρα... Τους βαράμε μια ώρα, φίλε. 2 γυμναστήρες έχουν φάει. Ο καθένας. Όχι, εντάξει, έλα, Βαγγέλη. Είπα hit. Να τα βλέπεις. Να. Βαγγέλη! Τα βλέπουμε όλοι. Έλα, εντάξει. Τι κάνετε, γυρίζουμε πίσω. Ναι. Πού είναι η πολιτική μας πάνω? Ο Γιάννης έμεινε. Εγώ δεν έχω